ταξίδι στη Ρώμη, όπου 60 χρόνια μετά την υπογραφή λοιπόν της αρχικής συνθήκης της ΕΟΚ, ξεκίνησε χτες μια προσπάθεια επανεκκίνησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα συζητήσουμε για το πώς μπορούν να εξελιχθούν αυτά από εδώ και πέρα με τον αρμόδιο αναπληρωτή Υπουργό Εξωτερικών για τα ευρωπαϊκά θέματα, τον κύριο Γιώργο Κατρούγκαλο. Κύριε Υπουργέ, με τη Σύνοδο και τη διακήρυξη της Ρώμης, η Ευρωπαϊκή Ένωση αναζήτησε κυρίως μια νέα αξιοπιστία και δυναμική. Ωστόσο, όσο και αν ένα σημαντικό ρόλο πάντα παίζουν οι συμβολισμοί, μια τελετή και ένα γενικόλογο κείμενο που τελικά είναι περίπου μια σελίδα και κάτι, πόσο μπορούν να συμβάλλουν στο να ανασχεθεί αυτή η κρίση που εμφανίζει το ευρωπαϊκό επιχείρημα τόσο καιρό και να ανανεωθεί η όλη προσπάθεια? Πολύ σωστά το λέτε. Η αξιοπιστία δεν κερδίζεται με ρητορική, όσο καλά λόγια και να έχει αυτή. Κερδίζεται με τις πράξεις. Και ο βασικός λόγος της απονομιμοποίησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ακριβώς η εγκατάλειψη του ευρωπαϊκού κοινωνικού μοντέλου από τις πολιτικές που εφαρμόζονται τις δύο τελευταίες δεκαετίες. Πολιτικές λιτότητας, πολιτικές με ακραίο νεοφιλελεύθερο πρόσημο που αυξάνουν τις κοινωνικές ανισότητες, όχι απλώς δεν ισορροπούν την κοινωνική με την οικονομική διάσταση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά υπονομεύουν και τα εθνικά κοινωνικά κράτη. Και εκτοξεύουν τις ανισότητες σε ύψη που έχουμε να τις δούμε από την κρίση του 29. Αυτές είναι οι πολιτικές που πρέπει να αναστραφούν εάν θέλουμε η Ευρώπη να έχει μέλλον, γιατί κακά τα ψέματα δεν είναι μόνο οι ανισότητες στο ιστορικό των κρατών που γίνονται εκρηκτικές. Ανισότητες μεγάλες έχουμε και μεταξύ των ίδιων των κρατών του κέντρου που έχουν πλεονάσματα που αντικρίζουν τα ελλείμματα των χωρών της περιφέρειας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν για να έχει μέλλον πρέπει να αλλάξει. Για να υπάρχει Ευρώπη πρέπει να είναι κοινωνική Ευρώπη. Τώρα, κοιτάξτε, όπως πάντα λέγανε, η ιστορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι μεταξύ των άλλων και η ιστορία των κρίσεών της. Πολλές αυτές που συνέβησαν στα 60 χρόνια από τη συνθήκη της Ρώμης, ποικίλης μορφής. Ωστόσο, ένα χαρακτηριστικό, κύριε Υπουργέ, είναι ότι ποτέ η κοινή γνώμη σε αυτές τις περιπτώσεις δεν ήταν αντίθετη. Δηλαδή, ή θα ήταν αμέτωχη στις αντιπαραθέσεις, ας πούμε, των διαφόρων πολιτικο-οικονομικών ελίτ, ή ήταν με τη μεριά των οργάνων, των θεσμών που επιδίωκαν την περισσότερη Ευρώπη. Σαφέστατα τα τελευταία χρόνια, μέσα σε όλες αυτές τις φάσεις που ζούμε τις κρίσεις, οι πολίτες αρχίζουν να πηγαίνουν απέναντι. Είπατε και πριν ότι δεν φτάνουν κάποιες αναφορές γενικόλογες, ένα κείμενο κλπ. Και ότι χρειάζονται συγκεκριμένα πράγματα. Λοιπόν, να σας ξαναρωτήσω, είναι αυτά τα συγκεκριμένα βήματα. Η ελληνική κυβέρνηση πήρε μια πρωτοβουλία να γίνει μια αναφορά μέσα στο κείμενο για το ευρωπαϊκό κοινωνικό και εργασιακό μοντέλο. Αλλά και πάλι, ποια είναι κάποια βήματα που να έχουν πρακτική σημασία? Σωστά το λέτε. Ευγενικό όνειρο η Ενωμένη Ευρώπη, αλλά πάντοτε δεν ήταν ένα εγχείρημα από κάτω που ξεκινούσε από τους λαούς. Ήταν εγχείρημα των ελίτ, προοδευτικών, φωτισμένων ελίτ, που πώς κέρδιζε νοημοποίηση στο επίπεδο των πλατιών μαζών? Μέσω της ευημερίας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν κέρδιζε αποδοχή και νοημοποίηση στο βαθμό που εξασφάλιζε την βελτίωση της καθημερινότητας και της ευημερίας των πολιτών της. Και τι πολύ σωστό λέει η Λευκή Βίβλος, η πρόσφατη της Επιτροπής, ότι είμαστε η πρώτη γενιά Ευρωπαίων που φοβόμαστε ότι τα παιδιά μας θα έχουν χειρότερη ζωή από τη δική μας. Και αυτό, επαναλαμβάνω, δεν είναι ούτε ένα αντικειμενικό γεγονός που οφείλεται στην παγκοσμιοποίηση, γιατί η παγκοσμιοποίηση είναι υπαρκτή, κανείς δεν μπορεί να χτίσει τύχη και να την αφήσει απ' έξω. Ο τρόπος όμως με τον οποίο αντιδρούμε στην παγκοσμιοποίηση, οι πολιτικές τις οποίες ακολουθούμε, είναι αυτές που προσδιορίζουν το τελικό αποτέλεσμα. Άρα θα έχουμε ανάπτυξη μόνο για το 1%, το 1 της χιλιής του πληθυσμού και η μεσαία τάξη θα συρρυκνώνεται και η εργατική θα δυστυχεί. Αυτό είναι το μέλλον της Ευρώπης. Αυτό το μέλλον στο οποίο οδηγεί η συνέχιση των σημερινών πολιτικών. Πρέπει να είμαστε όμως αισιόδοξοι για τον απλό λόγο ότι αυτές οι πολιτικές αποκρούονται γενικά. Και ο δρόμος για την υπέρβασή τους είναι προφανής. Αφενός θα πρέπει να μην έχουμε απλώς ωραία λόγια για την κοινωνική Ευρώπη, αλλά συγκεκριμένα μέτρα. Να υπάρχει για παράδειγμα ένας ελάχιστος ευρωπαϊκός μισθός προσανατολισμένος στο 60% του μέσου μισθού σε κάθε χώρα. Να υπάρχουν συλλογικές διαπραγματεύσεις. Είναι άκρατη υποκρισία να μιλάει για την κοινωνική Ευρώπη διατήρηξη και οι Ευρωπαίοι να μην υποστηρίζουν τη χώρα μας σε διαπραγματεύσεις με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Θα πρέπει να υπάρχει ένα ευρωπαϊκό σύστημα ασφάλισης κατά της ανεργίας. Θα πρέπει να εκδημοκρατιστεί η οικονομική διακυβέρνηση.
το Eurogroup να μην είναι αυτόνομο, αλλά να υπόκειται στον πολιτικό έλεγχο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, θα πρέπει το Οικονομικό Ευρωπαϊκό Εξάμεινο να είναι και αυτό στο επίκεντρο των συζητήσεων και των Εθνικών Κοινοβουλίων και του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Υπάρχουν προτάσεις. Δεν μας λείπει αυτό. Μας λείπει ο αναπροσανατολισμός της ευρωπαϊκής πολιτικής σε μια κατεύθυνση τέτοια που να ωφελεί τους λαούς και όχι το 1% των υπερπλούσιων σε κάθε χώρα. Ωστόσο, θέτεται το θέμα της ανάπτυξης και της κατανομής, των κερδών. Αλλά στις πιο βόρειες και ευκατάστατες χώρες δεν υπάρχει θέμα ιδιαίτερο ανάπτυξης ούτε ανεργίας. Εκεί βλέπουμε λοιπόν ότι οι ενστάσεις τους είναι άλλου τύπου. Πρώτα απ' όλα, ακριβώς φοβούνται ότι η περισσότερη προσπάθεια ενοποίηση μπορεί να σημαίνει απώλεια των δικών τους στάνταρς, να πέσουν, και τους απασχολούν βέβαια και άλλα θέματα όπως η ασφάλεια, η ιστορία με τη διαχείριση του μεταναστευτικού και προσφυγικού ρεύματος. Άρα δεν είναι και μίας αιτίας όλες οι αντιδράσεις, έτσι δεν είναι, ούτε κοινωνικά, ούτε γεωγραφικά, ούτε πολιτικά. Η δική μου άποψη είναι ότι ακόμα και εκεί που φαίνεται να είναι άλλο το θέμα, να είναι ας πούμε ζήτημα ταυτότητας, όπως είναι η Ισλανδία, είναι ένα ζήτημα πίεσης μεταναστευτικών ροών και μάλιστα ροών από χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως είναι στη Μεγάλη Βρετανία. Αν ψήσει κανείς την επιφάνεια, τι θα δει από κάτω? Την αντίδραση αυτών που αισθάνονται ότι είναι χαμένοι από τις διαδικασίες, θα σας πούν οι απολογητές των σημερινών πολιτικών της παγκοσμιοποίησης. Εγώ λέω της εφαρμογής των πολιτικών του νεοφιλελευθερισμού. Δηλαδή, αυτός που ήταν μεσαία τάξη και δεν είναι πια, που δεν μπορεί να πληρώσει τον νίκη του γιατί απολύθηκε, ακόμα και αν δεν απολύθηκε και έχει τα mini jobs που έχουν στη Γερμανία, ανησυχεί. Και όπως στο Μεσοπόλεμο του προηγούμενου αιώνα, οι ανάλογοι του έψαχναν να βρουν τον ένοχο στους Εβραίους, λογικό είναι και αυτός να ψάχνει να το βρίσκει στους μετανάστες, είτε τον Πολωνό υδραυλικό αν είναι στην Αγγλία, είτε τον Μουσουλμάνο αν είναι σε μια χώρα της υπηρετικής Ευρώπης. Ποια είναι όμως η κοινή βάση όλης αυτής της μαλέζ? Το γεγονός ότι αισθάνεται ότι δεν είναι ασφαλής πια κοινωνικά και οικονομικά. Έχω λοιπόν την αίσθηση ότι εκεί είναι η βασική πηγή του θέματος. Όχι, δεν υπάρχουν και άλλα θέματα που πρέπει να μας απασχολήσουν. Το κλιματικό, η ανάπτυξη πρέπει να είναι, ας πούμε, βιώσιμη. Ναι, πολλές άλλες παραμέτρους. Απλώς ήθελα να προτάξω αυτό που κατά τη γνώμη μου το κύριο. Και μια υποσημείωση σε κάτι σωστό που είπατε. Μέχρι στιγμής η αδυναμία που είχαμε να έχουμε κοινωνική διάσταση σχετικά ισόρροπη με την οικονομική στην Ευρώπη ήταν αφενός η αντίδραση των απολύτως free marketeers, παλιότερα μόνο το Ηνωμένο Βασίλειο, πρόσφατα και οι χώρες γνωστού ατλαντικού προσανατολισμού από τις νέες δημοκρατίες, αλλά και η διστακτικότητα των σκανδιναβικών χωρών που έχουν το πιο προηγμένο κοινωνικό πολιτισμό, το πιο προτιμένο κράτος πρόνοιας, να στηρίξουν μια τέτοια προσπάθεια ακριβώς μπροστά στην ανησυχία ότι μια ευρωπαϊκή κοινωνική πολιτική χαμηλότερη από τα δικά του στάνταρ μπορεί να υπονόμευε τη δική τους προστασία. Το ελπιδοφόρο είναι ότι η Σουηδία, εμβληματική χώρα, φαίνεται να έχει αντιληφθεί ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατεύθυνση της σχετικής απομόνωσης. Είμαστε σε συζητήσεις μαζί της. Έχω προγραμματίσει ταξίδι στο τέλος του μήνα και μετά από πρόσκληση των ομολόγων μου, ακριβώς για να δούμε πώς μπορούμε να έχουμε τις χώρες αυτές, τις σκανδιναβικές, σύμμαχους στην προσπάθεια που κάνουμε, ώστε να υπάρχει ένα κοινωνικό μέτωπο που δεν θα έχει μόνο τις χώρες του Νότου, αλλά χώρες Νότου, Βορρά, Κέντρου, προσανατολισμένες στο αίτημα για κοινωνική Ευρώπη. Γιατί σε όλες τις χώρες δεν είναι μόνο στο ιστορικό των δικών μας χωρών του Νότου, όπου το θέμα είναι φυσικά πολύ πιο οξυμένο και η δυστυχία πολύ μεγαλύτερη, που υπάρχει ανησυχία. Σε όλες τις χώρες της Ευρώπης υπάρχει αυτή η ανησυχία και αυτή η αντίδραση. Και γι' αυτό το λόγο πρέπει να έχουμε και συμμάχους πέρα από την πολιτική. Τα ευρωπαϊκά συνδικάτα, την κοινωνία των πολιτών. Και εκεί πρέπει να. Και έχουμε σκοπό να λάβουμε και σαν χώρα συγκεκριμένες πρωτοβουλίες. Και μάλιστα στη Σουηδία νομίζω το Νοέμβριο θα γίνει αυτή για πρώτη φορά σύνοδος κορυφής για τα κοινωνικά θέματα. Σωστά. Η προσπάθειά μας είναι λοιπόν η διατήρηση της Ρώμης στο επίπεδο τουλάχιστον της φρασεολογίας να θέσει τις βάσεις για τα επόμενα βήματα. Ήδη μέσα στον Απρίλιο η Επιτροπή έχει αναγγείλει ότι θα δημοσιεύσει ένα κείμενο προβληματισμού, ένα concept paper για την κοινωνική Ευρώπη και πολύ σωστά όπως είπατε, 17 Νοεμβρίου στο Γκέτεμποργκ της Σουηδίας θα γίνει σύνοδος κορυφής με τους Ευρωπαίους ηγέτες. Όταν θα έχει τελειώσει αυτός ο κύκλος ο εκλογικός και θα ξέρουμε τι κυβερνήσεις έχουμε στη Γαλλία και στη Γερμανία, ελπίζω ότι θα έχουμε καλύτερο ισχυρισμό δυνάμεων σε αυτό το επίπεδο, για να δούμε πράγματι αν μπορούμε να έχουμε τα πραγματικά αποκρισταλώματα αυτής της συζήτησης που περιμένουν οι πολίτες. Γιατί κακά τα ψέματα, ξαναλέω, αν δεν δουν βελτίωση στην καθημερινή ζωή τους οι πολίτες, και κινδυνεύει το ευρωπαϊκό εγχείρημα
και εν τέλει και η δημοκρατία κινδυνεύει. Γιατί αν δείτε τις στατιστικές, δεν έχουμε μόνο απονομιμοποίηση των ευρωπαϊκών θεσμών, έχουμε παράλληλη και έντονη απαξίωση και των εθνικών πολιτικών μηχανισμών αντιπροσώπευσης. Και κατ' λίγα λεπτό, τελευταίο διάστημα, η συζήτηση μεγάλη που γινόταν εν ώψη της εκτάκτου αυτής συνόδου της Ρώμης και του κειμένου που θα υπογραφόταν, είναι αυτό που αρχίσαμε να πούμε από διάφορες πλευρές, οι πολλές ταχύτητες, τα διαφορετικά βήματα, είπαν κάποια στιγμή, οι ρυθμοί. Ακόμα και εσείς, σε ένα άρθρο που συνυπογράψατε με άλλους 6 υπουργούς ευρωπαϊκών υποθέσεων κυβερνήσεων των χωρών μελών που έχουν σοσιαλδημοκρατικό προσανατολισμό, μιλήσατε, γράφετε μέσα για, αναγνωρίζετε δηλαδή ότι υπάρχουν διαφορετικά επίπεδα φιλοδοξίας, όπως γράφετε, μεταξύ των εταίρων και ότι μένει χώρος από ήδη τις εφαρμοζόμενες συνθήκες να μπορούν να συνεργάζονται στενότερα κάποια κράτη-μέλη, αν σε ένα ζήτημα μπορούν να το αντιμετωπίσουν καλύτερα. Όμως αυτές οι διαφορετικές ταχύτητες φοβίζουν, όπως και αν διατυπωθεί ο όρος. Πολλοί νομίζουν ότι η ιδέα υπονοεί διαφορετικά επίπεδα συμμετοχής σε κάτι που θεωρητικά τουλάχιστον είναι συμμαχία ίσων. Και βέβαια οι απλές διαβεβαιώσεις πως αυτά τα βήματα διαφορετικά δεν θα προκαλέσουν συστημικές αλλαγές, δεν θα οδηγήσουν σε χαλάρωση της Ένωσης, δεν θα είναι εξωθεσμικές πέραν των συνθήκων, δεν πείθουν. Τι γνώμη έχετε για όλα αυτά και τι σημαίνουν για μια χώρα με το μέγεθος της Ελλάδας, αλλά και τα προβλήματα βέβαια τα οποία έχει τα τελευταία χρόνια? Ας πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Την πολιτική και τη θεσμική διάσταση. Η πολιτική διάσταση είναι ξεκάθαρη. Ποια ήταν η βάση, η πολιτική της κυριαρχίας αυτής της νεοφιλελεύθερης ορθοδοξίας τις τελευταίες δεκαετίες? Η σταθερή στρατηγική πολιτική συμμαχία των σοσιαλδημοκρατών με τις συντηρητικές και νεοφιλελεύθερες δυνάμεις. Για να μπορέσουμε να έχουμε έναν προσανατολισμό της Ευρώπης προς το κοινωνικότερο, είναι αναπόφευκτο να έχουμε μια ανατροπή αυτών των συσχετισμών, κάτι που έχουμε ήδη να γίνεται στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, ελπίζω θα αποτυπωθεί και στις επόμενες εκλογικές αναμετρήσεις. Μια νέα προοδευτική συμμαχία λοιπόν σοσιαλδημοκρατών αριστεράς και των δυνάμεων της οικολογίας αποτελεί την πολιτική προϋπόθεση για να μπορέσουμε να έχουμε την Ευρώπη για την οποία μιλούσαμε. Πάμε τώρα στο θεσμικό επίπεδο. Συνήθως όταν θα ακούσετε να σας μιλούν για αυτές πολλές ταχύτητες, θα ακούσετε ότι υπάρχουν ήδη οι ταχύτητες αυτές, Σέγγεν και Ευρωζώνη. Αυτό είναι αλήθεια, αλλά το δικό μου επιχείρημα δεν είναι αυτό. Το επιχείρημά μου είναι ότι αν θέλουμε πράγματι να κάνουμε την Ευρώπη κοινωνικότερη, να αξιοποιήσουμε, αν συμβεί, αυτό είναι θέμα αγώνων και πολιτικού αποτελέσματος, η αλλαγή αυτών των σχετισμών για την οποία σας μίλησα, και πάλι είναι σαφές ότι δεν θα είναι όλες οι χώρες της Ευρώπης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπέρ αυτής της κοινωνικής τροφής. Ήδη ξέρουμε ότι υπάρχουν χώρες με σαφή ατλαντικό προσανατολισμό που δυστυχώς όχι μόνο η πολιτική αλλά και η κοινωνική αριστερά είναι απολύτως απούσες. Είναι πράγματι σαν αυτές οι χώρες να εντάσσονται σε ένα νεοφιλελεύθερο δόγμα τύπου Πινοσέτ και σχολής του Σικάγου έξω από την Ευρώπη. Αν θέλουμε επομένως να προχωρήσουμε σε την Ευρώπη που θέλουμε, θα πάμε με αυτά τα θεσμικά μέτρα που ήδη προβλέπονται, που δεν είναι καινούρια, της ενισχυμένης συνεργασίας, όπως κατοχυρώνεται στο άρθρο 20 της Συνθήκης για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η διαφορετική διαφορά αυτού που σας λέω με το σχέδιο Σόιμπλε για την πυρηνική Ευρώπη, δηλαδή της ομάδας των ισχυρών γύρω από τη Γερμανία που θα ήταν στην πρώτη ταχύτητα και όλοι οι υπόλοιποι που θα ήταν στη δεύτερη, είναι ότι εμείς δεν μιλούμε για μια συμμαχία των ικανών. Μιλάμε αντίθετα για μια συμμαχία των πρόθυμων να ξανακάνουν την Ευρώπη κοινωνική, χωρίς αποκλεισμούς, με αποκλειστική νομική βάση, αυτό που προβλέπουν οι συνθήκες, και όχι τα de facto προαναγγελίες του τι θα πούν τα συμβούλια που είχαμε δει με το δίδυμο Μέρκελ και Σαρκοζή στο παρελθόν. Είναι επομένως όχι απλώς διαφορετικό, είναι το αντιδιαμετρικό αυτού που είπε ο Πρωθυπουργός ότι επιδιώκουμε, την Ευρώπη των πολλών επιλογών αντί για την Ευρώπη των πολλών ταχυτήτων. Εμείς θέλουμε να αξιοποιήσουμε τις συνθήκες για να κάνουμε την Ευρώπη πιο κοινωνική και πιο ισότιμη. Όχι να έχουμε τους ισχυρούς και τους αδύναμους μέσα στην Ευρώπη σε δύο διαφορετικές κατηγορίες. Βέβαια, πρόθυμοι θα βρεθούν που θα έχουν και άλλα ενδιαφέροντα ενδεχομένως. Δεν ενδιαφέρονται μόνο οι χώρες για όχι, αυτή την άσκηση την κάναμε. Είδαμε στο Υπουργείο Εξωτερικών, αν σε οποιαδήποτε από τα επίπεδα συζήτησης υπήρχε κίνδυνος η Ελλάδα, μικρή χώρα όπως είπατε σε προηγούμενη ερώτηση, να βρεθεί απ' έξω. Σε κανένα από τα θέματα που συζητούνται αυτή τη στιγμή εμείς δεν θέλουμε να προχωρήσει η ενισχυμένη συνεργασία. Διότι από παράδοση είμαστε από αυτές τις χώρες που θέλουν να γίνει η Ένωση πολιτικότερη και η Πολιτική Ένωση στενότερη. Με την προϋπόθεση βέβαια ότι αυτή η στενότερη Πολιτική Ένωση
δεν θα προωθεί διαλυτικές πολιτικές. Για να σου πω ένα πρόχειρο παράδειγμα, αυτό που συζητιέται τώρα σαν θέμα ενισχυμένης συνεργασίας είναι η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Να βρούμε έναν τρόπο συντονισμού και στον τομέα αυτό. Υπάρχουν χώρες που αντιδρούν, οι γνωστές ύποπτες. Εμείς είμαστε μέσα. Δεν υπάρχει κάτι. Αυτό δεν είναι πολύ ελάσσον ζήτημα. Δεν είναι ένα τεχνικό. Και για να μην παρεξηγηθώ, και εγώ δεν θεωρώ δεδομένο ότι θα έχουμε τη στροφή στην κοινωνική Ευρώπη. Όπως είδατε από την προηγούμενη τοποθέτησή μου, το εξαρτώ απολύτως από το αν θα υπάρξει αυτή η αναγκαία αλλαγή των πολιτικών σχετισμών. Τώρα, για να ολοκληρώσουμε, μιλώντας λίγο πιο συγκεκριμένα για τη χώρα μας, κύριε Υπουργέ, η Ελλάδα, από την εποχή τουλάχιστον του Μάστριχτ, δηλαδή όταν έμπαινε θέμα δημιουργίας Ευρωπαϊκής Ένωσης πια, θα έλεγε κανείς ότι εθνικός στόχος και εθνική στρατηγική για τη μεγάλη πλειοψηφία των πολιτικών αλλά και κοινωνικών δυνάμεων της χώρας ήταν η συμμετοχή στο σκληρό πυρήνα της Ένωσης και στις όποιες διαφορετικές ταχύτητες προέκυπταν από τα προηγούμενα θεσμικά συστήματα. Το ερώτημα είναι αν μπορούμε να πούμε το ίδιο και σήμερα. Από τη μια έχουμε όλη αυτή την κρίση που βιώνουμε, όχι με καλό τρόπο εδώ και 7-8 χρόνια. Απ' την άλλη καταγράφονται και συγκεκριμένα πράγματα και στις διάφορες δημοσκοπήσεις, αλλά και στο πιο επίσημο μέσο που έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση να μετρά τον εαυτό της, δηλαδή το Ευρωβαρόμετρο, που είναι ένα αρκετά μεγάλο, μια μεγάλη εκτεταμένη μορφή δημοσκόπησης. Εκεί είναι σαφέστατο ότι τα αισθήματα των Ελλήνων έχουν αλλάξει απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχει απεσιοδοξία, υπάρχει πολιτικό πνεύμα. Το ερώτημα είναι λοιπόν αν πια θέλουμε η πλειοψηφία αυτής της κοινωνίας, όχι μόνο των πολιτικών και των κοινωνικών και οικονομικών δυνάμεων, την εμπράκτος και όχι στα λόγια τη συμμετοχή σε όλα τα επίπεδα της Ένωσης, και βέβαια και όπως διαμορφώνουν τα πράγματα και να θέλουμε να μπορούμε. Και με συγχωρείτε να θέσω ένα τελευταίο ερώτημα για να συμπτύξετε. Σε ένα άλλο σημείο του αφιερώματος θα ακούμε τον Κωνσταντίνο Καραμανλή να κάνει το διάγγελμα στις 12 Ιουνίου του 1975, όταν η Ελλάδα δηλαδή υπέβαλε την αίτηση ένταξης. Εξηγούσε στον ελληνικό λαό τις αιτιότητες, τις ιστορικές αναγκαιότητες. Μιλούσε για την οικονομική ανάπτυξη, για την ανάγκη εκδημοκρατισμού που όλα αυτά διευκολύνονταν. Ήμασταν μόνο ένα χρόνο μετά τη Χούντα, έτσι να το θυμόμαστε. Και μιλούσε όμως και για την γεωπολιτική σταθερότητα που μας προσφέρει η συμμετοχή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό ισχύει ακόμη. Είστε και αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών. Ζούμε όλες αυτές τις κρίσεις γεωπολιτικές γύρω μας. Δεν έχει γίνει η εξωτερική πολιτική και πολιτική ασφάλεια ιδιαίτερα αναπτυγμένη η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ωστόσο, παίζει ένα ρόλο, είναι μια ασπίδα. Πολλά ερωτήματα για πολύ σύντομο χρόνο. Κωδικά να απαντήσω. Ναι. Έχει παρουσία στην εξωτερική πολιτική σκηνή η Ευρωπαϊκή Ένωση, πολύ όμως μικρότερη του ειδικού βάρους που έχει ως οικονομική δύναμη. Ενώ είναι γίγαντας από πλευράς οικονομικής ισχύως, είναι νάνος από πλευράς πολιτικής. Προϋπόθεση όμως για να υπάρχει αυτόνομη πολιτική άμυνας από το ΝΑΤΟ, για παράδειγμα, και να έχουμε και κοινή εξωτερική πολιτική, είναι να έχουμε σύσφυξη της πολιτικής ένωσης. Αυτό πράγματι δεν φαίνεται να είναι εφικτό αυτή τη στιγμή για τους λόγους που προανέφερα. Δεύτερον, ως προς τις ταχύτητες και του σκληρό πυρήνα. Η ίδια συζήτηση του σκληρού πυρήνα προϋποθέτει ότι υπάρχουν χώρες που θα είναι δεύτερης κατηγορίας. Απορρίπτουμε αυτή τη συζήτηση. Δεν θέλουμε να υπάρχει εξωθεσμικός τρόπος που να καθορίζει δυνάμεις πρώτης και δεύτερης κατηγορίας. Ακριβώς για αυτόν τον λόγο μιλάμε για ευάθυνση σε πολιτικές που θα συμφωνούμε, έχοντας ως δεδομένο ότι αποκλείεται να συμφωνήσουμε όλοι σε όλα. Όποιος θεωρεί ότι αυτό δεν είναι σωστό και θα πρέπει να πάμε με το σενάριο όλοι μαζί παντού, ουσιαστικά δέχεται τη λογική του κοινού παρονομαστή που καταλήγει στην καλύτερη περίπτωση business as usual. Γιατί αυτές οι ατλαντικές χώρες για τις οποίες σας μίλησα, ούτε καν αυτό το υπαρκτό, το σημερινό επίπεδο πολιτικής ενοποίησης δεν θέλουν. Αυτοί ονειρεύονταν την Ευρώπη απλώς σαν μια κοινή αγορά. Και τέλος, μιλώντας για την αντίδραση των απλών πολιτών, έχω μπροστά μου δύο πολύ σημαντικές δημοσκοπήσεις του Ευρωβαρόμετρου και μια άλλη της Ipsos. Οι δύο στις οποίες αναφέρομαι και τις οποίες έχω βάλει δίπλα-δίπλα, συγκρίνουν το ποσοστό αποξένωσης από την Ευρωπαϊκή Ένωση με την υποκειμενική αντίληψη που έχει κάθε Ευρωπαίος πολίτης για την κατάσταση της οικονομίας στη χώρα του. Γενικά υπάρχει ένα ποσοστό πάνω από το 60% που θεωρεί τον εαυτό του αποξενωμένο από την Ευρώπη. Το ποσοστό αυτό πλησιάζει το 97% στη χώρα μας, όχι από την Ευρωπαϊκή Ένωση κάθε αυτή, επαναλαμβάνω, από τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Αλλά γενικά, αν δείτε το γράφημα, υπάρχει μια απόλυτη αναλογία. Όπου οι άνθρωποι αισθάνονται ότι η οικονομία δεν πηγαίνει καλά, τόσο αισθάνονται και αποξενωμένοι από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί ορθά καταλαβαίνουν ότι πια η οικονομική πολιτική δεν χαράσεται στις πρωτεύουσες, αλλά στις Βρυξέλλες. Το δεύτερο ισομέτρηση της Ipsos είναι ένα ερώτημα σε όλες τις αναπτυσσόμενες και αναπτυγμένες χώρες για το αν θεωρείτε, αυτή είναι η ερώτηση, ότι η χώρα σας είναι στο σωστό δρόμο.
όλες οι αναπτυγμένες δυτικές χώρες, με εξαίρεση τον Καναδά, έχουν μια πλειοψηφία πολιτών που απαντούν αρνητικά. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι αυτό ακόμα πιο προβεβλημένο. Ακόμα και χώρες που πηγαίνουν καλά, όπως η Σουηδία και η Γερμανία, ναι μεν έχουν μικρότερο ποσοστό απογοητευμένων, αλλά και εκεί η απογοήτευση ξεπερνάει το 50%. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι απαντήσεις, ποιο είναι το πρόβλημα που θεωρείται το μείζον και γι' αυτό το λόγο κρίνεται ότι η χώρα σας δεν πάει καλά, είναι πάντοτε ζητήματα που αφορούν την οικονομία ή την κοινωνία. Στους όρους του Νότου είναι η ανεργία, αλλά έκπληξη. Στη Γερμανία είναι η φτώχεια και οι κοινωνικές ανισότητες. Γιατί ναι, μεν κερδίζει η Γερμανία ως χώρα απέναντι στην Ελλάδα και στην Ισπανία, έχει όμως 16% φτωχούς. Ποσοστό που είναι μεγαλύτερο από ό,τι στο παρελθόν. Και ένα μεγάλο ποσοστό αριθμών ανθρώπων που ζουν με τα mini jobs, που πολλές φορές είναι κάτω από το όριο της φτώχειας. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν επαναλαμβάνω ότι ή θα έχουμε κοινωνική Ευρώπη, ή δεν θα έχουμε καθόλου Ευρώπη και πολύ φοβάμαι ότι μπορεί να μην έχουμε και δημοκρατία, τουλάχιστον σε μερικές από τις ευρωπαϊκές χώρες. Κύριε Κατρούγκαλε, ευχαριστούμε πάρα πολύ και που βρήκατε και το χρόνο μέσα σε όλες αυτές τις πιεστικές συνθήκες να μπορέσουμε να μιλήσουμε και για αυτό το αφιέρωμα που κάνουμε για τα 60 χρόνια. Οι ερωτήσεις σας πάντα εύστοχες και όποτε μπορώ να συνομιλώ μαζί σας, πραγματικά το χαίρομαι και ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.